μουσια. Ποια δεν είναι στοιχεία, Γεωργία? Ποια δεν είναι στοιχεία? Όλες τις λέω. Νάνα, Μουσια. νάνα. Ούνο παίζουμε καλή και δεν νιώθεις μεγάλη. Σκάσου μουσια. Όχι μέρα, ούνα, Η ένα είναι που ξέρει πως λέει η μαμά μας. Τρία. Πες ούνο. Ούνο. Νιώσε Τι διαφορά. Είναι ο παππούς σπίτι. Είναι ο παππούς σπίτι. Όχι, ο παππούς είναι άνθρωπος. Πες ούνο. Το 1-20 λέει το παππού, όσο φωνάζει παππού, έτσι. Ας πούμε, δεν λέει κύριε Αστυλιάκας, λέει παππού μου δίνεις λίγο νερό. Γιατί? Η γιαγιά μας λέει γιαγιά. Τη μαμά μας τη λέει θεία. Το παπά μας το λέει θείο. Τι η Τζουλιάνα το έχει πάθει, το κόλλησε και το λέει